Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 23 Οκτωβρίου του 2024. Έχουμε ένα σημαντικό γεγονός. Έχουμε μια βομβιστική επίθεση στην Άγκυρα. Είναι το τρίτο μας θέμα. Έχω συλλέξει αρκετά στοιχεία. Προσπάθησα να μιλήσω και με κάποιους ανθρώπους. Θα πούμε κάποια πράγματα λοιπόν. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τα δικά μας. Ο κύριος Γεραπετρίτης, μετά από την πίεση που δέχτηκε, πιστεύω, ή από την διαρροή μιας πληροφορίας ότι νεοδημοκράτες βουλευτές ετοιμάζουν μια ερώτηση για θέματα εξωτερικής πολιτικής, κυρίως για τις βραχονισίδες που ο κύριος Κυλακάκης με νόμο ετοιμάζεται να απαγορεύσει την οικονομική δραστηριότητα. Άκου. Δηλαδή, βάση περιπτώσει, έκανε σήμερα μια συνάντηση με τα μέλη της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας της Διαρκούς Επιτροπής της Βουλής. Από τους 32 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που συμμετέχουν στην Επιτροπή αυτή, συμμετείχαν στην διαδικασία της ενημέρωσης από τον κύριο Γεραπετρίτη 28 βουλευτές. Δεν γνωρίζω και δεν είχα και τον χρόνο να σας πω την αλήθεια, δεν θέλω και να μπλεχτώ στα νεοδημοκρατικά. Αυτοί οι 4 ποιοι ήταν και γιατί δεν συμμετείχαν, αν δηλαδή η απουσία τους είχε και έναν πολιτικό συμβολισμό. Πιθανόν να μην ήταν εδώ ή να είχαν κάποια άλλη απασχόληση, θα το δούμε αυτό τις επόμενες μέρες. Ενδιαφέρον είναι ότι η συζήτηση θα πρέπει να ήταν κλειστή φυσικά, δεν ήταν μέσα δημοσιογράφοι, ενδελεχής γιατί κράτησε πάνω από 3 ώρες. Τι έλεγαν 3 ώρες δηλαδή? Πρέπει να έγιναν ερωτήσεις και συζητήσεις κτλ. Το τι υπόθηκε εκεί, σχεδόν όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα δικά μας, αναφέρουν τα ίδια. Δηλαδή, να σας πω τι ακριβώς φέρεται να είπε ο κύριος Γεραπετρίτης. Καταρχάς παρουσιάστηκε γεράκι. Το Πετρίτης υπόψη γεράκι είναι. Εντάξει. Και το Γεραπετρίτης αυτό σημαίνει. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Εκεί δηλαδή μας έλεγε ότι εγώ κι ας χαρακτηριστώ μειοδότης, τη γύρισε την πλάκα, ανάποδα. Ξέρετε τι είναι αυτό? Εσείς δεν θυμάστε, η πλάκα λέγαν τους δίσκους. Άλλο τραγούδι είχε από τη μια μεριά ο δίσκος, άλλο από την άλλη. Τώρα τη γύρισε την πλάκα, άλλο τραγούδι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Σε ερωτήσεις βουλευτών για τα ελληνοτουρκικά, ο κύριος Γεραπετρίτης φέρεται να είπε: σε αυτό το θέμα δεν υπάρχει μέση οδός. Με το Φιντάν έχουμε να συζητήσουμε 2 θέματα. Ότι η μόνη διαφορά μας είναι η ΑΟΣ και η υφαλοκρηπίδα και τίποτε άλλο, είναι το ένα θέμα. Και το δεύτερο, το πλαίσιο που μπορεί να λυθεί αυτή η διαφορά είναι του διεθνούς δικαίου και του δικαίου της θάλασσας. Εμείς έχουμε μια θέση Α και η Τουρκία έχει τη δική της θέση. Δεν υπάρχει μέση οδός, δηλαδή κάτι να δώσουμε εμείς, κάτι να δώσουμε εκείνοι. Ενώ και ο κύριος Μητσοτάκης μας είπε στη Νέα Δημοκρατία, κάτι δίνεις, κάτι παίρνεις. Θα κάνουμε και μερικές υποχωρήσεις. Το έχω ακέραια τη δήλωσή του. Και το κάτι δίνεις, κάτι παίρνεις μας το είπε και η κυρία αυτή από το ΕΛΕΜΕΠ, η Γενική Διευθύντρια, δεν θυμάμαι και το όνομά της. Λοιπόν, εδώ όμως λέει, δεν έχετε τέτοια πράγματα, εμείς έχουμε τη θέση μας, δεν κάνουμε ούτε πόντο υποχώρηση. Προσέξτε. Εμείς έχουμε μια θέση Α και η Τουρκία έχει μια θέση, τη δική της θέση. Δεν υπάρχει μέση οδός, πρέπει κάποιος να υποχωρήσει και να είστε σίγουροι ότι αυτός δεν θα είναι η Ελλάδα. Αλλιώς σταματάει ο διάλογος για αυτό το θέμα. Σημειώνεται ότι το θέμα της οριοθέτησης θα είναι αυτό που θα τεθεί στην επίσκεψη του Φιντάν. Τώρα, σύμφωνα λοιπόν με πληροφορίες, ο κύριος Γεραπετρίτης κατά την εισαγωγική του τοποθέτηση αναφέρθηκε με έντονο ύφος και στο ειδικό χωροταξικό για τον τουρισμό, ξεκαθαρίζοντας ότι το κείμενο όπως αναρτήθηκε σε δημόσια διαβούλευση το καλοκαίρι θα επανεξεταστεί πλήρως. Εστίασε ο Γεραπετρίτης ειδικά στις διατάξεις που προβλέπουν ότι ακατοίκητα νησιά και βραχονισίδες δεν μπορούν να έχουν οικονομική τουριστική δραστηριότητα. Απαγορεύεται, γράφει ο κύριος Κυλακάκης. Έχω σοβαρές αντιρρήσεις, θα επανεξεταστούν, δεν μπορούν να περάσουν
Έτσι φέρεται να είπε ο κύριος Υπουργός. Παράλληλα φέρεται να είπε ότι όταν ανέλαβε το χαρτοφυλάκιο του Υπουργείου Εξωτερικών δεν υπήρχε το Κυπριακό στην ατζέντα του ΟΗΕ και τώρα υπάρχει. Το θέμα είναι πώς υπάρχει. Αν έχει ξεφύγει από το πλαίσιο των ψηφισμάτων, τότε υπάρχει με κερδισμένο την Τουρκία, όχι την Ελλάδα ή την Κύπρο. Τώρα, ο Δημήτρης Γκάτσιος από το Liberal έχει κάνει έρευνα. Είναι ο μόνος που έχει περισσότερα στοιχεία για τη συνάντηση. Φαίνεται έχει στην κυβέρνηση βαθύ τέτοιο. Λέει, στο τραπέζι δεν μπαίνει κανένα άλλο ζήτημα πέρα από τις θανάσιες ζώνες και την υφαλοκρηπίδα. Αισθάνομαι, η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη είπε, αισθάνομαι υπερήφανη για την εφαρμογή της εξωτερικής πολιτικής, υπήρξε άρτια ενημέρωση, έγινε μια εξαιρετική συζήτηση από την οποία φεύγουμε άπαντες ικανοποιημένοι, δήλωσε ο Σταύρος Καλαφάτης, γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Είμαστε ακόμα μακριά από το συνυποσχετικό για προσφυγή στη Χάγη, τόνισε σύμφωνα με πληροφορίες του κυρίου Γκάτσιου ο κύριος Γεραπετρίτης, σε ερωτήματα που του έθεσαν στην πορεία του διαλόγου. Τώρα, ο κύριος Γεραπετρίτης υπενθύμησε ότι την 8 Οκτωβρίου θα συναντηθεί για 12η φορά με τον Φιντάν. Χαρακτήρισε θετικό το γεγονός ότι η Αθήνα και η Άγκυρα έχουν φτάσει στο σημείο να μιλούν με ειλικρίνεια και ακρίβεια για τις επιδιώξεις τους. Σημαντικό είναι να μας λένε οι Τούρκοι ότι θέλουν το μισό Αιγαίο, κατάμουτρα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Προσθέτοντας ότι στο επικείμενο ραντεβού οι δύο πλευρές θα αναζητήσουν κατά πόσο υπάρχει πεδίο συμφωνίας επί των κανόνων που θα διέπουν τα επόμενα βήματα. Στις βασικές μας θέσεις δεν υποχωρούμε, τελεία και παύλα. Ενώ στις μη βασικές υποχωρούμε. Να δούμε. Και η Αθήνα είναι, συμπληρώνοντας, ότι η Αθήνα είναι αμετακίνητη ως προς το εύρος της συζήτησης με την Τουρκία. Μία συζήτηση που θα βασιστεί στο διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας. Στο διάλογο τι θέματα βάζεις, ήταν η ερώτηση που έκανε ο Ευρυπίδης Τηλιανίδης στο Γεραπετρίτη. Δεν βάζουμε θέματα για χωρικά ύδατα και αποστατικοποίηση των νησιών. Δεν έχουμε μιλήσει για τα θέματα που λέει η Τουρκία ότι θα εγείρει. Ξεκάθαρες απαντήσεις, έτσι, να λέμε του στραβού το δίκαιο. Και επίσης είπε ότι στις αρχές του έτους η Ελλάδα θα παρουσιάσει τα θαλάσσια πάρκα. Εκεί δεν ρώτησαν οι μάγκες τι έγινε με τα θαλάσσια πάρκα, γιατί το κάνατε σαν γραβιέρα με τρύπες, πώς το λένε αυτό, το τυρί. Από την πλευρά του Κακλαμάνης, ο βουλευτής ο Νικήτας, έθεσε στο Γεραπετρίτη το ζήτημα για το ειδικό χωροταξικό πλαίσιο για τον τουρισμό και τις αντιδράσεις για την απαγόρευση οικονομικής και τουριστικής δραστηριότητας σε πολύ μικρά νησιά και βραχονησίδες. Στο σημείο αυτό, ο Υπουργός Εξωτερικών φέρεται απάντηση ότι υπάρχει ζήτημα, αυτές οι διατάξεις θα επανεξεταστούν. Να σας πω κάτι. Θετικό το βρίσκω όλο αυτό, αν είναι έτσι. Επαναλαμβάνω, εδώ θα λέμε πάντα το δίκαιο και το σωστό, όπως το αντιλαμβανόμαστε φυσικά, που σημαίνει ότι οι αντιδράσεις μας, παρότι μας καθίβρισαν, έπιασαν τόπο. Πάμε να δούμε τώρα ένα άλλο περίεργο πράγμα. Είδα σε όλες και όλα τα δημοσιεύματα που αφορά μία δημοσκόπηση της Άλκο και λέει η πλειοψηφία των Ελλήνων εμπιστεύεται τον Μητσοτάκη για πρωθυπουργό. Ακούστε ποια είναι τα αποτελέσματα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης με 27% καταγράφει το μεγαλύτερο ποσοστό στην ερώτηση ποιον πολιτικό αρχηγό εμπιστεύεστε περισσότερο ως πρωθυπουργό. Στο δεύτερο μέρος της δημοσκόπησης της ΑΛΚΟ για λογαριασμό του καναλιού Α. Ο Μητσοτάκης είναι στο 27%, ο Ανδρουλάκης στο 10%, ο Βελόπουλος στο 6%, ο Κουτσούμπας στο 5% και ο Κασελάκης στο 4%. Κανένας απαντά στο 37%. Με συγχωρείτε, ποιος έχει το μεγαλύτερο ποσοστό? Ο κανένας δεν το έχει. Τι θα έπρεπε να είναι ο τίτλος αν ήσασταν διευθυντές σε μια εφημερίδα ή μια ιστοσελίδα? Ο κανένας είναι ο πρωταγωνιστής ή τέλος πάντων αυτόν που έχει το μεγαλύτερο ποσοστό στο ερώτημα. Γιατί δεν το λένε ότι είναι ο κανένας? Γιατί βγάλτε εσείς τα συμπεράσματά σας για να δείτε
ποιο είναι το επίπεδο της ελεύθερης έκφρασης των δημοσιογράφων. Ό,τι τους λένε, τέτοιους δεν τους βάζουν. Τι να πω τώρα. Έχουμε κάποια στοιχεία. Ο μεγαλύτερος για τον τουρισμό στην Ελλάδα, ιδιαίτερα στα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Ο μεγαλύτερος αριθμός τουριστών, τώρα το λέμε τουρίστες, επισκέπτης είναι το κανονικό, που έρχεται στην Ελλάδα, προέρχεται κυρίως από την Ευρώπη, τη Γερμανία, το Ηνωμένο Βασίλειο, την Ιταλία και τη Γαλλία. Όμως υπάρχει μια εξαίρεση για τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Τα τελευταία χρόνια σημειώνουν αυξανόμενη τουριστική κίνηση από τη γειτονική Τουρκία. Η φετινή χρονιά θα κλείσει με διπλασιασμό των Τούρκων επισκεπτών για τη Μυτιλήνη. Συγκεκριμένα από 70.000 που ήταν πέρυσι, φέτος θα ανέλθουν στις 140.000, που σημαίνει ότι διπλασιάστηκαν, επισήμανε ο Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου Κώστας Μουτζούρης στο περιθώριο ημερίδας που διοργανώθηκε πρόσφατα στη Λέσβο, με επίκεντρο τη σημασία της τουρκικής αγοράς για τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Αφορμή για την εκδήλωση αποτέλεσε η πρωτοβουλία της Περιφέρειας να τιμήσει τον Τούρκο επιχειρηματία Ραχμί Κότς, ο οποίος εδώ και αρκετά χρόνια διατηρεί στενούς δεσμούς με το νησί, έχει κατοικία στο πέραμα της Λέσβου, έχει αναπτύξει επιχειρηματική δραστηριότητα μέσω της συμμετοχής του στην κοινοπραξία με την FF Group για τη Μαρίνα Μυτιλήνης, ενώ έχει αποκτήσει και σημαντικές εκτάσεις που σκοπεύει να τις αυξήσει περαιτέρω. Τώρα, φέτος συνολικά ο αριθμός Τούρκων επισκεπτών αναμένεται στα υπόλοιπα νησιά του και στα τρία νησιά βασικά, Λέσβος, Χίος και Σάμος, θα φτάσει τις 500.000 ο αριθμός των επισκεπτών. Είναι ένα σημαντικό. Τώρα θέλω να σας πω κάποια πράγματα για τον Κότς. Λέγονται πολλά. Εγώ είμαι μάρτυρας, πήγα στα θυρανίξια του ναού του Αγίου Νικολάου στην Αβάνα της Κούβας, όπου πρωταγωνιστικό ρόλο έπαιξε ο αείμνηστος Γεώργιος Κοστούλας. Ένα αίτημα που ήταν δεκαετιών, πήγε εκεί αυτός ο πληγωμένος άνθρωπος από την υπόθεση Οτσαλάν, και παρότι το Ρωσικό Πατριαρχείο και η Ρωσική Πρεσβεία με 19 δισεκατομμύρια δολάρια χρέωση Κούβα στη Ρωσία, αρνιόταν ο Κάστρο να δώσει για να μην θεωρηθεί αυτό είναι η σπίδηση, εκεί είναι η περιοχή ευθύνης του Οικουμενικού Πατριαρχείου, της Αρχιεπισκοπής Αμερικής. Τελικώς ο Κάστρο πίστηκε από τον πρέσβη, καθόταν μαζί του 7-8 ώρες και συζητούσαν, ήξερε τα πάντα για την ελληνική ιστορία, του έδωσε λοιπόν μάλιστα πλήρωσαν όλα τα λεφτά του Υπουργείου Πολιτισμού της Κούβας, έστειλε εδώ αρχιτέκτονα, βυζαντινή ναοδομία είναι, είδαν πώς ακριβώς και τον έστησαν τον ναό, ήμουν στα Θυρανίξια και ήταν εκεί και ο Κότς, αυτός που πήρε τη Μαρίνα, ήταν παρόν σε όλες και στα Θυρανίξια, μια διαδικασία, μια λειτουργία που ξεκίνησε 2 ώρες, τον είδα με ευλάβεια παρακολουθούσε, όπως παρακολουθούσε και ο 87χρονος τότε, αν δεν κάνω λάθος, 85 ήταν ο Κάστρο, όρθιος, με ευλάβεια επί 2 ώρες, ήταν εκεί. Γιατί το λέω αυτό? Λέγονται διάφορα για την οικογένεια του Κότς. Όταν πέθανε ο πατέρας του, τότε ήμουνα στη Σμύρνη και παρακολουθούσαμε τα γεγονότα, έγινε η ταφή του σε μουσουλμανικό νεκροταφείο και μετά από ένα μικρό χρονικό διάστημα διαπιστώθηκε ότι το λείψανο είχε αφαιρεθεί από εκεί και κανείς δεν ξέρει που πήγε. Εγώ δεν λέω τίποτα άλλο, απλά να σας πω ότι όταν πέθαναν οι κρυπτοχριστιανοί στον Πόντο, τους έκαναν κανονική κηδεία την ημέρα με το μουσουλμανικό τυπικό και το βράδυ τους ξέθαβαν και τους πήγαιναν και τους έθαβαν με χριστιανικό τυπικό σε άλλο νεκροταφείο όσο ήμασταν εκεί, έτσι. Γιατί υπήρχαν και τα μουσουλμανικά και τα χριστιανικά νεκροταφεία. Λοιπόν, αυτά για τον Κότς και επαναλαμβάνω, δεν ξέρω εάν όντως υπάρχει κάποιο τέτοιο θέμα. Εγώ σας ανέφερα 2 γεγονότα. Στο ένα που ήμουν μάρτυρας και στο άλλο που το κάλυψα όσο ήμουν στην Τουρκία και έγινε αυτό που σας είπα.
Πάμε τώρα στην Κύπρο. Στην Κύπρο, όπως ξέρετε, έγινε το άτυπο τριμερές δείπνο στην Νέα Υόρκη. Εκεί ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ και ο Χριστοδουλίδης ήθελαν η επόμενη σύνοδος να γίνει 5 συν 1, όχι 5 μάλλον, δηλαδή 4 συν 1, ναι, 5 συν 1, δηλαδή Χριστοδουλίδης Τατάρ, Ελλάδα, Τουρκία και ο ΟΗΕ. Αυτό ήθελαν ο Τατάρ, ο Χριστοδουλίδης ήθελε 5 συν 1, ήθελε και τη Βρετανία. Ο Τατάρ το απέρριψε. Τελικώς ο Γκουτέρες βρήκε μία φορμούλα, θα κάνει 3 διαφορετικά τραπέζια, θα στήσει στην επόμενη συνάντηση, στα οποία τα 2 θα είναι 4 συν 1 και στο 1 που αφορά τις εγγυήσεις θα είναι και η Βρετανία, γιατί με ή χωρίς εισαγωγικά δικαιούται ως εγγυήτρια δύναμη. Άρα, πρώτο τραπέζι θα αφορά την διακυβέρνηση, σύνθεση 2 συν 1, θα συμμετέχουν Χριστοδουλίδης Τατάρ και Ηνωμένα Έθνη. Δεύτερο τραπέζι εγγυήσεις, σύνθεση 5 συν 1, θα συμμετέχουν οι 2 κοινότητες, η Ελλάδα, η Τουρκία και το Ηνωμένο Βασίλειο συν τα Ηνωμένα Έθνη. Τώρα αυτό οι 2 κοινότητες δεν μ' αρέσει. Τι θα πει 2 κοινότητες? Η Κυπριακή Δημοκρατία, το ψευδοκράτος και οι υπόλοιποι. Τρίτο τραπέζι ασφάλεια, θα είναι 4 συν 1, συμμετέχουν οι 2 κοινότητες, τι από αυτό βλέπω, η Ελλάδα, η Τουρκία συν τα Ηνωμένα Έθνη. Τώρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση πουθενά. Γαργάρα την κάναμε. Γιατί να μείνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ως παρατηρητής. Γιατί το θέλει η Τουρκία. Η Τουρκία δεν θέλει την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί Κύπρος και Ελλάδα είμαστε μέλη. Και σου λέει γιατί να τους δέχω. Το απέτησαν ενώ σε κάποια φάση ήταν παρατηρητής. Τώρα, αυτά είπε, ενημέρωσε την πολιτική ηγεσία της Κύπρου, όλα τα κόμματα, το Εθνικό Συμβούλιο, ο Χριστοδουλίδης. Ο Χριστοδουλίδης λοιπόν εμφανίζεται έτοιμος να συζητήσει το θέμα της διακυβέρνησης στον άξονα των 3 singles, δηλαδή μιας κυριαρχίας, μιας ηθαγένειας και μιας διεθνούς προσωπικότητας, καθώς και τη συνέχιση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όσον αφορά τα ζητήματα στρατευμάτων και της ασφάλειας, ο Χριστοδουλίδης είπε στους συνομιλητές του ότι παραμένουν τα σημαντικά που αφορούν το ζήτημα της επανεξέτασης και του οριστικού τέλους, δηλαδή η ημερομηνία που δεν θα επανεξεταστεί. Τότε φεύγουν όλοι, εννοώ τα στρατεύματα κατοχής της Τουρκίας. Από τη συζήτηση της Νέας Υόρκης, εκείνο που φάνηκε ότι ήταν πέραν της γενικής άρνησης όλων των ζητημάτων, στο θέμα των στρατευμάτων φέρεται να έστειλε το μήνυμα ότι ο ίδιος δεν μπορεί να δεσμευτεί για τον τουρκικό στρατό. Το μόνο θέμα το οποίο ο Τατάρ δέχεται να συζητήσει είναι αυτό των οδοφραγμάτων, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο, μόνο για τα οδοφράγματα δεν μπορώ να πω, ότι το συμφέρει δηλαδή. Και είπαν ότι ο Τατάρ δεν θέλει την Ολγκίν Κουεγιάρ αυτήν, γιατί λέει μου υποσχέθηκε ότι θα μου δώσει τα 3 απευθείας εμπόριο, απευθείας πτήσεις και διεθνείς επαφές, απευθείας διεθνείς επαφές, και δεν μου το έκανε και δεν τη θέλω. Τώρα λένε να επεκταθεί το συμβόλαιο της Κουεγιάρ, θα δούμε, και μίλησαν και για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που ο Χριστοδουλίδης λέει ότι εμείς ήδη εφαρμόζουμε 11 και είμαστε έτοιμοι να εφαρμόσουμε και άλλα. Δηλαδή, ίδρυση επιτροπής για την νεολαία, Ελληνοκύπρη, Τουρκοκύπρη, δημιουργία επιτροπής αλήθειας για τους αγνοούμενους, σύσταση συμβουλευτικού οργάνου της κοινωνίας των πολιτών να συζητούν παράλληλα τη λύση οι πολίτες. Τώρα, σήμερα ξεκινούν τα μέτρα, πραγματοποιείται σήμερα, Τετάρτη, 23 Οκτωβρίου 2024, στη Λευκοσία ο πρώτος στρατηγικός διάλογος μεταξύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και των ΗΠΑ. Στην έναρξη του στρατηγικού διαλόγου θα παραστεί ο Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου, Κωνσταντίνος Κόμπος, ο οποίος θα απευθύνει τα εισαγωγικά σχόλια εκ μέρους της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οι ΗΠΑ θα εκπροσωπηθούν από τον βοηθό Υπουργό Εξωτερικών, αρμόδιο για ευρωπαϊκά και ευρωασιατικά θέματα, κύριο James O'Brien,
ο οποίος θα ηγείται διευρυμένης αντιπροσωπείας, παρακαλώ. Επικεφαλής Κυπριακής Αντιπροσωπείας κατά τις ολοήμερες διαβουλεύσεις θα είναι ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών Πρέσβης Ανδρέας Κακουρής. Οι εργασίες του πρώτου στρατηγικού διαλόγου θα εστιάσουν πάνω στις θεματικές ενότητες: διεθνής, περιφερειακή και περιφερειακή συνεργασία, ασφάλεια, διαχείριση κρίσεων και επιβολή του νόμου, εκπαίδευση, δεσμοί μεταξύ των δύο λαών, ενέργεια, εμπόριο, έρευνα και τεχνολογία. Μετά το πέρας θα εκδοθεί κοινό ανακοινωθέν, αύριο θα το δούμε. Πάντως νομίζω ότι είναι εξαιρετικής σημασίας να συμμετέχει ο γίγαντας ΗΠΑ σε στρατηγικό διάλογο με την διαιρεμένη Κύπρο, για τη διαίρεση της οποίας και την κατάληψη του 37% από τους Τούρκους έπαιξαν οι ίδιες οι ΗΠΑ καθοριστικό ρόλο. Χωρίς αυτούς δεν θα είχαμε κατοχή. Ας ελπίσουμε ότι αυτό είναι η απαρχή μιας πολιτικής από την Ουάσιγκτον που θα οδηγήσει στο ξεπροβόδισμα του τουρκικού στρατού κατοχής από το νησί και επιτέλους η Κύπρος να γίνει ένα κανονικό κράτος, ενιαίο κράτος, όπου οι πολίτες θα έχουν ισότητα και όχι οι κοινότητες ισότητα, οποιαδήποτε ισότητα, οι πολίτες θα έχουν ισότητα, ανεξαρτήτως εθνικής ταυτότητας, θρησκείας και όλα τα άλλα. Οι πολίτες. Τώρα, όλες οι υποψήφιες προς ένταξη χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να ευθυγραμμίζονται με την ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική και την πολιτική ασφάλειας και άμυνας. Ανέφερε ο εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρμόδιος για θέματα εξωτερικής πολιτικής Πίτερ Στάνο, κληθείς να σχολιάσει την παρουσία του Ερντογάν στο Καζάν στη σύνοδο των BRICS. Ο Στάνο δεν έκρυψε την ενόχληση της Επιτροπής για την παρουσία του Ερντογάν στο Καζάν και είπε: ειδικότερα σε ό,τι αφορά τη Ρωσία, η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ξεκάθαρη. Κυρώσεις και διεθνής απομόνωση του Πούτιν. Από τις υποψήφιες προς ένταξη χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση αναμένουμε να ευθυγραμμίζονται με τις θέσεις και τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εάν ελπίζουν σε πρόοδο στην ενταξιακή τους πορεία προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Του έκανε στα μούτρα κρέας τώρα. Πες κάτι πιο σκληρό, να το νιώσει. Τώρα, η Τουρκία της τράβηξαν το αυτή η Ουάσιγκτον και απαγόρευσε αθόρυβα τις εξαγωγές στρατιωτικού υλικού προς τη Ρωσία, γιατί αν δεν το έκανε θα είχε συνέπειες. Η Τουρκία και ο Νίγηρας, όχι η Νιγηρία, ο Νίγηρας, από εκεί που εξεδίωξαν τους Γερμανούς, τους Αμερικανούς που είχαν δύο βάσεις, τους έδιωξαν, και τους Γάλλους τους έδιωξαν και τις εταιρείες γαλλικές και καναδικές που έκαναν εξόρυξη ουρανίου, και τώρα η Τουρκία έχει βάλει στο μάτι τα κοιτάσματα ουρανίου της Νιγηρίας. Υπέγραψαν προκαταρκτική συμφωνία για την ενίσχυση της συνεργασίας τους στον τομέα της εξόρυξης, ένα σημάδι στενότερων δεσμών μεταξύ των δύο χωρών, καθώς νέες δυνάμεις ανταγωνίζονται για πρόσβαση στους πόρους ουρανίου της Δυτικής Αφρικής. Η συμφωνία, μετά από επίσκεψη αντιπροσωπείας Νιγεριανών αξιωματούχων στην Τουρκία, στοχεύει να βοηθήσει τουρκικές εταιρείες να αναλάβουν έργα εξερεύνησης κοιτασμάτων στον Νίγηρα, έγραψε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Ενέργειας Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ στο X, χωρίς να διευκρινίσει την φύση των πιθανών έργων. Οι δύο πλευρές συναντήθηκαν για να εξετάσουν το κατά πόσον οι τουρκικές εταιρείες θα μπορούσαν να εμπλακούν στον τομέα της εξόρυξης στον Νίγηρα, δήλωσε ο Ιμπραήμ Χαμιντού, επικεφαλής επικοινωνίας του Πρωθυπουργού του Νίγηρα, Αλή Λαμίν Ζεϊνέ. Υπόψη ότι εκεί ήδη δραστηριοποιούνται ρωσικές εταιρείες για το ουράνιο και είναι μία από τις μεγαλύτερες χώρες που έχουν τα μεγαλύτερα κοιτάσματα ουρανίου, και από εκεί οι Γάλλοι και οι Καναδοί έβγαζαν. Τώρα, η Μελώνη μίλησε με τον Τούρκο πρόεδρο και θέματα ήταν Μέση Ανατολή, Ουκρανία και το προσφυγικό. Η Μελώνη δραστηριοποιείται στο θέμα. Πάμε να δούμε τώρα την βομβιστική επίθεση. Έχουμε κάνει ένα έκτακτο. Τελικώς οι νεκροί είναι 4 και οι τραυματίες νομίζω 14. Να πούμε ξανά ότι τις μεταμεσημβρινές ώρες σήμερα έγινε μία
βομβιστική επίθεση ή μάλλον μια επίθεση εισβολής. Από ό,τι λένε ήταν 2 άνδρες και 1 γυναίκα. Εισέβαλαν κρατώντας στα χέρια τους αυτόματα όπλα και πιθανόν είχαν και κάποιες βόμβες. Εισέβαλαν μέσα στην Τουσάς, είναι η τουρκική αεροδιαστημική βιομηχανία, είναι η βιομηχανία, το κέντρο της αεροπορικής βιομηχανίας της Τουρκίας, στην Άγκυρα είναι. Εκεί στο έκτακτο μπορείτε να δείτε, έχουμε τι ακριβώς παράγεται και με τι δραστηριοποιείται αυτή η τουρκική αεροδιαστημική βιομηχανία. Είναι πάντως η καρδιά της τουρκικής αεροπορικής βιομηχανίας, όπως είπαμε. Εκεί γίνονται όλες οι μελέτες για την ανάπτυξη του μαχητικού 5ης γενιάς, όπως λένε. Επίσης εκεί αναπτύσσονται και παράγονται μη επανδρομένα αεροσκάφη και μάλιστα εξοπλισμένα. Είναι μια κρίσιμη βιομηχανία. Τώρα, είπαμε ότι είδα το βίντεο, με ανοιχτά πρόσωπα ήταν αυτοί που μπήκαν μέσα, ήταν προφανώς ήταν βομβιστές αυτοκτονίας, δηλαδή δεν πήγαν για να φύγουν, δεν έκρυψαν τα πρόσωπά τους. Αυτό σημαίνει ότι με τα πρόσωπα θα καταλάβουν και ποια οργάνωση βρίσκεται από πίσω. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε ακόμα ανακοινώσεις. Είπαμε ότι αποκλείεται να είναι το κράτος, γιατί το κράτος όταν κάνει τέτοιες ενέργειες φροντίζει να κρύψει τα ίχνη του, δηλαδή δεν δείχνει πρόσωπα και συνήθως δεν σκοτώνονται αυτοί που κάνουν τις επιθέσεις. Κάνουν την επίθεση και το κράτος φροντίζει να τους φυγαδεύσει. Άρα είναι κάποια οργάνωση. Προφανώς είναι το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Προφανώς. Μπορεί να είναι και κάποια αριστεριστική οργάνωση. Θα το δούμε αυτό. Πιστεύω ότι είναι το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Γιατί αυτές οι επιθέσεις δεν γίνονται για να κάνουν ουσιαστική ζημιά σε αυτές τις... ένα τεράστιο εργοστάσιο. Τι έγινε? Σκότωσαν 4 ανθρώπους, τραυμάτισαν 14. Έχει πολύ σημαντικό συμβολικό χαρακτήρα. Χτυπάμε αυτήν τη βιομηχανία. Καταρχάς νικήσαμε όλα τα μέτρα ασφαλείας που έχετε μέσα στην πρωτεύουσά σας. Αυτά τα μηνύματα στέλνουν. Αυτά σας τα λέω διαβάζοντας χρόνια τώρα τις προκηρύξεις, έτσι, και τις αναλήψεις της ευθύνης. Σας νικήσαμε λοιπόν το σύστημα της ασφάλειας που έχετε, μπήκαμε και στο πιο καλύτερα φυλασσόμενο εργοστάσιό σας και εκτυπήσαμε αυτό το εργοστάσιο που παράγει μη επανδρομένα αεροσκάφη και F-16, τα οποία είναι ο κυριότερος εχθρός των ανταρτών. Στα επίγεια νικάνε 10-0 τον τουρκικό στρατό. Αν δεν υπήρχε η επικράτηση στον αέρα, 10-0 νικούν αντάρτες. 10-0, το ξαναλέω. Από ό,τι μου λένε διάφοροι με τους οποίους έχω συζητήσει, λέει δεν υπάρχει, λέει, είναι όπου τους έχουμε κτυπήσει, όπου έχουμε κάνει μάχες, τους έχουμε νικήσει. Αυτός είναι ο φόβος. Άρα υπάρχει αυτός ο συμβολισμός. Το έχουμε πει και στο έκτακτο που κάναμε. Δεν είμαστε εμείς δικαστές και δεν πρόκειται να γίνουμε φερέφωνα του τουρκικού εγκληματικού κράτους και παρακράτους. Δεν θα πούμε ποτέ μία τέτοια επιχείρηση, δεν θα το ονομάσουμε τρομοκρατική επίθεση. Ποτέ. Τρομοκρατική επίθεση είναι οι επιθέσεις που γίνονται τυφλές και χάνουν τη ζωή τους άνθρωποι που δεν σχετίζονται με το κράτος και με τον αγώνα. Η τουρκική πολεμική αεροπορία, εννοώ βιομηχανία, εμπλέκεται στον αγώνα. Άρα για μας είναι βομβιστική επίθεση. Με θλίψη διαπιστώνω, ούτε Τούρκοι να ήταν. Πάρτε και διαβάστε. Όλη τρομοκρατική επίθεση, τρομοκρατική επίθεση. Αυτό είναι σημάδια έκπτωσης στη χώρα. Έκπτωσης, έχουμε εκπέσει, δεν είμαστε κανονικό κράτος, δεν είμαστε κανονική κοινωνία. Από πού και ως πού εμείς να υιοθετούμε τις ορολογίες του τουρκικού κράτους και παρακράτους, αυτού του εγκληματικού κράτους? Τι είμαστε? Ήδη γίναμε γισουφάκια? Και έχω πει ότι δεν θα εκνευρίζομαι για λόγους που, εντάξει, δικούς μου.
Εν πάση περιπτώσει, τώρα ακούστε, είχαμε στην έναρξη της κοινοβουλευτικής περίοδου στην Τουρκική Εθνοσυνέλευση, είχαμε μια κίνηση συμβολική. Ο Ντεβλέτ Μπαξελί, ο αρχηγός των Γκρίζων Λύκων, αυτός που ονομάζει τρομοκράτες στους βουλευτές, σηκώθηκε από την καρέκλα του, πήγε στο πόδι, σαν να προσκύνησε τους Κούρδους βουλευτές και τους χαιρέτησε. Γεια σας, και αυτοί τον χαιρέτησαν. Αυτή ήταν μια κίνηση συμβολική, κάτι έδειχνε. Και αμέσως μετά έγινε συνάντηση Ερντογάν Μπαξελί, στο σπίτι του Μπαξελί. Και αυτό είναι συμβολικό. Διότι το μεγάλο εμπόδιο στην επίλυση του κουρδικού, με ή χωρίς εισαγωγικά, είναι η Γκρίζοι Λύκοι, ο Μπαξελί και ό,τι κρύβεται από πίσω, το βαθύ κράτος. Προφανώς η Τουρκία σδριμώχτηκε και προφανώς θέλει αυτή τη στιγμή να πετάξει ένα ξεροκόμματο στους Κούρδους, όπως έγινε το 1923 στη Λοζάνη, να τους ξεγελάσει, να το πάρει με το μέρος της για να μπορέσει να διαχειριστεί τα άλλα μέτωπα, κυρίως στη Ροζάβα, στόχος είναι η Ροζάβα, και να αποφύγει το λογαριασμό που έρχεται στο κουρδικό. Αυτός είναι ο στόχος, γι' αυτό χθες ο Μπαξελί είπε αυτά που είπε, να απελευθερωθεί ο Ζαλάν και να έρθει στη Βουλή να μιλήσει. Αρκεί να αποκηρύξει την τρομοκρατία, σε εισαγωγικά, και να διαλύσει την οργάνωσή του. Φυσικά έγινε χαμός. Τώρα, σε λιγότερο από 24 ώρες να γίνει μια τέτοια βομβιστική, μια τέτοια επίθεση σύνθετη, δύσκολη, να προετοιμαστεί και να... Αυτό είναι αδύνατον. Προφανώς υπήρχε έτοιμος αυτή η επιχείρηση, δηλαδή είχαν γίνει αναγνωρίσεις, είχαν γίνει οι προετοιμασίες, είχαν μεταφερθεί τα όπλα, τα πυρομαχικά, τα εκρηκτικά, είχαν γίνει αναγνωρίσεις όπως είπαμε, τα οχήματα που χρησιμοποιήθηκαν κτλ. Και αυτό ίσως να έγινε μετά την κίνηση του Μπαξελί, την πρώτη κίνηση, γιατί ο χρόνος, εντάξει, πέρασαν πόσες μέρες. Τώρα, αν ήταν έτοιμοι και μετά το χθεσινό πήραν το μήνυμα κάντε την τώρα, αυτό μπορεί να έγινε. Θα βγάλουμε συμπεράσματα, σημαντικά συμπεράσματα, αν δούμε την ανακοίνωση του Κουρδικού Απελευθερωτικού Κινήματος. Εάν αναλάβουν την ευθύνη, άλλα συμπεράσματα θα βγάλουμε. Εάν πουν δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη, είναι πρωτοβουλία τοπικών ομάδων, θα βγάλουμε άλλα συμπεράσματα. Εάν πούν ότι είναι πρωτοβουλία τοπικών ομάδων, τότε αφήνουν την πόρτα ανοιχτή για έναν διάλογο για πολιτική λύση στο κουρδικό. Εάν όμως αναλάβουν την ευθύνη, τότε είναι ένα μήνυμα προς τον Μπαξελί, προς τον Ερντογάν, προς το ίδιο το κουρδικό κόμμα, γιατί και αυτή πολιτική είναι, έτσι, μπορεί κάποιοι να θέλουν να πάμε, ίσως είναι ένα μήνυμα και στον ίδιο τον Οζαλάν, αν και υπάρχει απόλυτη πίστη στον Οζαλάν, αλλά ίσως είναι ένα μήνυμα ακόμα και στον ίδιο τον Οζαλάν. Πρόσεξε, μη σε παρασύρουν. Λοιπόν, αυτά για την... Τώρα να σας πω κάτι, δεν πρέπει να λείπουν αυτά τα σχόλια που κάνετε και σε εμάς. Να μια καλή είδηση. Τώρα, εμείς είμαστε άνθρωποι. Οι διαφορές μας με την Τουρκία είναι πολιτικές, είμαστε ένα μήνυ, είναι εν επιθέση, μέχρι εκεί. Δεν μπορεί να χαιρόμαστε με νεκρούς, τόσοι νεκροί. Αυτά δεν μας πρέπουν εμάς. Και μην εμπλέκετε τα Ισραήλ και τα λοιπά. Αυτά είναι ανοησίες. Εκεί υπάρχει άλλο θέμα, άλλη προϊστορία. Ένα κίνημα που πολεμάει ένοπλο αγώνα από τις 15 Αυγούστου του 1984 και δεν τον νίκησαν. Και το λέω αυτό γιατί μιλάω με Έλληνες, βουλευτές, επιχειρηματίες, πολίτες και φοβούνται την Τουρκία. Και λέω ρε εσείς, πώς δεν φοβούνται οι άλλοι, δεν έχουν τίποτα. Οι άνθρωποι δεν έχουν τίποτα. Τα βουνά είναι μόνο οι φίλοι τους. Και εμείς που ήμασταν μια φιλική χώρα τους πουλήσαμε. Κοιτάξτε, τρομοκρατική τέτοια λένε επίθεση. Τέτοια ξεφτύλα, τέτοιος εξευτελισμός. Σε πάση περιπτώσει, μην φοβάστε. Δεν τους φοβούνται και πολεμούν. Η Τουρκία έχει χάσει, κρατηθείτε, από 400 μέχρι 500 δισεκατομμύρια δολάρια εξοδέψει σε αυτόν τον αγώνα εναντίον του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος. Και είναι όρθιοι και πολεμούν. Και εμείς να καταθέσουμε τα όπλα. Λοιπόν, πάμε στο Ισραήλ. Η Shin Bet, η Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας
και πληροφοριών εσωτερικού του Ισραήλ, τελικώς δέχθηκε ότι το μη επανδρωμένο αεροσκάφος που εκτόξευσε η Χεσβολάχ χτύπησε όχι απλά την κατοικία του Νετανιάχου, μια κρεβατοκάμαρα. Προσέξτε, δεν το λέω για τι γίνεται εκεί πέρα. Αυτό αφορά αυτούς που πολεμούν εκεί, τους μεν και τους δε. Το λέω για μας. Αν μπορούν η Χεσβολάχ, μια μη κρατική οργάνωση, να στέλνει ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος σε μία κρεβατοκάμαρα, δεν ξέρω αν ήταν η δικιά του, αλλά ο ίδιος ο Νετανιάχου λέει πήγαν να σκοτώσουν εμένα και τη γυναίκα μου, μάλλον στην κρεβατοκάμαρά του. Εάν λοιπόν έχουν πληροφορίες που κοιμάται ο Νετανιάχου και του στέλνουν εκεί μη επανδρωμένο αεροσκάφος και εκρήγνεται, σκεφτείτε τι μπορούμε να πάθουμε εμείς. Γι' αυτό είπα, θα το ξαναπώ, το ΓΕΘΑ να έχει μία ομάδα 4-5 ατόμων που να ασχολούνται μόνον με τα ανοιχτά μέτωπα στον κόσμο. Να εξετάζουν τα όπλα που χρησιμοποιούνται, τις τακτικές που χρησιμοποιούνται, να παίρνουμε και πληροφορίες πλέον επεξεργασμένες από τους εμπλεκόμενους, επίσημα, εκτός αν μπορούμε να τα πάρουμε αλλιώς, άλλο θέμα, και να τα ενσωματώνουμε στα επιχειρησιακά μας σχέδια, στα εξοπλιστικά μας συστήματα, στα αμυντικά μας συστήματα. Παιδιά, είναι τεράστιο το θέμα. Τεράστιο. Θα πάθουμε απίστευτη ζημιά εάν δεν πάρουμε μέτρα, επειδή τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη αλλάζουν τη φύση του πολέμου. Τέλος. Τέλος. Τι να κάνουμε. Τώρα, σκεφτείτε. Πάλι η Χεσβολάχ, κατέβηκε ο Μπλίνκεν στο Ισραήλ, μίλησε με τον Γιώαβ Γκάλαντ, μίλησε με τον Νετανιάχου, θα το δούμε παρακάτω. Την ώρα που πήγαινε να φύγει, έπεσαν ρουκέτες εκεί κοντά και τον πήγαν σε ένα θωρακισμένο δωμάτιο μέχρι να τελειώσει ο συναγερμός και μετά έφυγε. Και όταν ήταν και στο Τελαβίβ, ξαναήγησαν οι σιρήνες και ξανά και οι δημοσιογράφοι πήγαν και αυτοί στα υπόγεια. Είχε ξαναγίνει 2 φορές ξανά όταν είχε έρθει ο Μπλίνκεν. Έχει πάει 11 φορές στο Ισραήλ, μόνο το 2024 9 φορές. Εν πάση περιπτώσει συζήτησε με τους Ισραηλινούς να είναι περιορισμένη η απάντηση στο Ιράν και μάλιστα να έχει τέτοια χαρακτηριστικά που να μην δίνει το δικαίωμα σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά στο Ιράν να ανταπαντήσει και να τελειώνει αυτός ο κύκλος, ο φαύλος κύκλος, σου βαράω με βαράς, σε βαράω με βαράς. Τώρα, κατά τα άλλα ζήτησε και για τη Βηρητό να πέσουν, να μην χτυπούν άλλο τη Βηρητό, να έχουμε κατάπαυση του πυρός εκεί και στο Λίβανο και στη Γάζα, η απελευθέρωση των ομήρων κτλ. Από την πλευρά του ο Γκάλαντ ζήτησε από τον Μπλίνκεν, λέει, να μας στηρίξετε μετά την επίθεση που θα κάνουμε στο Ιράν. Προφανώς και στην πράξη να τους στηρίξουν για να, αν απαντήσει το Ιράν, να μπορέσουν να αναχαιτήσουν την πυραυλική επίθεση που θα κάνει αν κάνει το Ιράν. Ο Γιώαβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας, επισκέφθηκε την αεροπορική βάση Χατζερίμ και εκεί μίλησε και είπε: μετά το χτύπημα που θα κάνουμε στο Ιράν, όλοι θα καταλάβουν τι κάνατε κατά την προετοιμασία και την εκπαίδευσή σας. Όλοι όσοι ονειρεύονταν πριν από 1 χρόνο να μας χτυπήσουν και να μας επιτεθούν, πλήρωσαν βαρύ τίμημα. Το Ισραήλ έχει γνωστοποιήσει ότι σκοπεύει να απαντήσει στην επίθεση με βαλιστικούς πυράβλους του Ιράν που σημειώθηκε την 1η Οκτωβρίου. Και όλοι όσοι ονειρεύονταν πλήρωσαν βαρύ τίμημα, εννοεί τα ηγετικά στελέχη και της Χαμάς και της Χεσβολάχ που χτυπήθηκαν και εξοντώθηκαν από το Ισραήλ. Λοιπόν, σήμερα τις 1 η ώρα έπεσαν οι ρουκέτες, δεκάδες ρουκέτες στο Τελαβίβ, έτσι, στο Διεθνές Αεροδρόμιο Μπεν Γκουριόν, και μπήκε εκεί, όπως είπαμε, τους είπε ο Μπλίνκεν: τώρα ήρθε η ώρα να μετατραπούν οι επιτυχίες που έχετε σε μια στρατηγική σημασίας επιτυχία με διάρκεια. Στην πραγματικότητα 2 πράγματα έχουν απομείνει: να επιστρέψουν οι όμηροι στα σπίτια τους και να τερματιστεί ο πόλεμος με μια συμφωνία για το τι θα επακολουθήσει. Υπάρχει το θέμα της Γάζας της επόμενης μέρας. Το Ισραήλ θέλει
να καταστρέψει εντελώς τη βόρεια λωρίδα της Γάζας και να την κατέχει, περιορίζοντας ακόμα περισσότερο το χώρο στον οποίο θα ζουν οι πολίτες της Γάζας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δημοσίως αντιτίθενται σε αυτό. Τώρα, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών είπε ότι είναι σημαντικό το Ισραήλ να σταματήσει στην επίθεση του Ιράν της 1ης να απαντήσει στην επίθεση του Ιράν της 1ης Οκτωβρίου με τρόπο που να μην δημιουργεί περαιτέρω κλιμάκωση. Ενώ σημείωσε ότι έχει συνομιλίες με οικογένειες ομήρων. Τώρα, η Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ διαβεβαίωσε σήμερα ότι επιτέθηκε 2 φορές στην πόλη λιμάνι Ειλάτ και ότι έπληξε ζωτικούς στόχους. Τώρα οι Ισραηλοί λένε ότι δεν έπληξε τίποτα, τα αναχαιτήσαμε. Άλλοι 7 κάτοικοι της Ανατολικής Ιερουσαλήμ δεν ανακοινώνουν άμα είναι Παλαιστίνοι ή Ισραηλινοί. Απαγγέλθηκαν κατηγορίες σε 7 κατοίκους από τις Ισραηλινές εισαγγελικές αρχές. Οι συγκεκριμένοι κατηγορούνται ότι ενεργούσαν στην υπηρεσία του Ιράν και ότι στρατολογήθηκαν από μυστική υπηρεσία του Ιράν για να δολοφονήσουν έναν ανώτερο Ισραηλινό επιστήμονα. Πρόκειται αυτός που πρωταγωνιστής ήταν ο Ραμί Αλιγιάν, ο οποίος το χειριζόταν ένας Ιρανός πράκτορας και εκτελούσε διάφορες εργασίες για λογαριασμό του σε συνεργασία με τους άλλους 6. Υψηλόβαθμο μέλος της Χαμάς, ο Μουσά Αμπού Μαρζούκ, βρίσκεται στη Ρωσία για συνομιλίες με Ρώσους αξιωματούχους. Η Ρωσία διατηρεί διάλογο με όλους τους εμπλεκόμενους στα παιχνίδια και στους πολέμους της Μέσης Ανατολής, με όλους. Λοιπόν, είπαμε ότι ο Γκάλαντ που συναντήθηκε χθες με τον Μπλίνκεν και είπε λογαριάζουμε στην υποστήριξη της Ουάσιγκτον μετά την επίθεσή μας στο Ιράν. Ο ιστότοπος Al Monitor ανέφερε ότι υπάρχει σιωπηρή συμφωνία ΗΠΑ Ισραήλ για τα αντίπεινα του Τελ Αβίβ, το είπαμε και πιο πριν. Σύμφωνα με τον ιστότοπο που επικαλείται Ισραηλινές και Αμερικανικές πηγές ασφαλείας, το Ισραήλ συμφώνησε να μην πραγματοποιήσει επίθεση σε πετρελαϊκές και πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν, ώστε να αποφευθεί περαιτέρω κλιμάκωση. Και είπε, το αντάλλαγμα είναι, είπαν στο Ισραήλ ότι εμείς θα άρουμε την αναστολή αποστολής πυρομαχικών προς το Ισραήλ, γιατί υπάρχουν και τέτοια, θα επιταχύνουμε τον εφοδιασμό και θα χτυπήσουμε πιο πολύ τους Χούθι για να μην σας βαράνε. Αυτά ήταν τα ανταλλάγματα για να περιοριστεί η έκταση της. Ο Νετανιάχου λοιπόν συζήτησε με τον Μπλίνκεν το κυβερνητικό πλαίσιο για την επόμενη μέρα και φυσικά τα θέματα του Ιράν. Φαίνεται ότι υπάρχει μια κάποια συμφωνία. Τώρα έχουμε μια δήλωση από τον πρώην διοικητή των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης. Το Ισραήλ είναι απίθανο να προβεί σε σημαίνουσα σημασίας κίνηση εναντίον του Ιράν, αλλά θα μπορούσε ανταυτού να εξαπολύσει μια συμβολική περιορισμένη επίθεση, δήλωσε ο διοικητής πολιτιστικών και κοινωνικών δραστηριοτήτων των φρουρών της Επανάστασης Μοχαμάτ Αλί Τζαφαρί, που διετέλεσε από το 2007 μέχρι το 2019 διοικητής των φρουρών. Τώρα είναι κάτι άλλο. Το Ισραήλ είναι πολύ μικρό για να μπορεί να επιτεθεί στο Ιράν, αν και μπορεί να πραγματοποιήσει μια απεγνωσμένη, περιορισμένη και μικρή επίθεση για να πει ότι αντέδρασε, αλλά σίγουρα δεν θα πραγματοποιήσει μια επίθεση παρόμοια με τη δική μας, είπε ο Τζαφάρη. Και είπε, η απάντηση του Ιράν θα εξαρτηθεί από την ένταση των αντιπήρων του Ισραήλ. Αν το Ισραήλ καταλήξει να πραγματοποιήσει μια σημαντική επίθεση, το Ιράν θα απαντήσει με μια μεγαλύτερη ένταση επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Τώρα, ο Μοχάμαντ Αφίφ, επικεφαλής του Γραφείου Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης της Χεσμολάχ, είπε το επόμενο διάστημα θα έχουμε Ισραηλινούς εχμαλώτους. Τώρα δεν ξέρω που το στηρίζει αυτό. Το νοσοκομείο Σαχέλ, το οποίο κατηγόρησε το Ισραήλ ότι στα υπόγειά του ή κάτω από αυτό κρύβεται ένας θησαυρός 500 εκατομμυρίων της Χεσμολάχ, κάλεσε και ζήτησαν να το εκενώσουν για να το γκρεμίσουν οι Ισραηλοί, κάλεσε δημοσιογράφους και είπε ψάξτε όπου θέλετε,
και να δείτε ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Μη επανδρομένα αεροσκάφη εκτόξευσε η Χεσμολάχ εναντίον μιας στρατιωτικής βάσης κοντά στη Χάιφα και λέει ότι ήταν αεροπορική επίθεση με μία μοίρα μη επανδρομένων αεροσκαφών εναντίον βάσης του Ισραηλινού στρατού στη νότια Χάιφα. Επίσης, πάλι σε άλλη ανακοίνωση η Χεσμολάχ λέει ότι έβαλε στο στόχαστρο 7 Ισραηλινά αρμάτα. Τέλος, κοινά στρατιωτικά γυμνάσια αεροναυτικά θα πραγματοποιήσουν Ιράν και Σαουδική Αραβία στην Ερυθρά Θάλασσα, παρακαλώ, και κάπου μπορεί να εμπλακεί και η Αίγυπτος. Αυτό αναφέρουν πάντως οι Ιρανοί. Αν γίνει αυτό, πραγματικά είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη, εκεί που βαράνε οι Χούθι τα ξένα πλοία να κάνουν άσκηση για την ασφάλεια της ναυσιπλοείας οι Ιρανοί, οι Σαουδάραβες και οι Αιγύπτιοι, μάλλον. Κάπου είδα ότι μπορεί να εμπλακούν και αυτοί. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Κάποιοι εργατικοί από την Βρετανία, περίπου 100 άτομα, ανακοίνωσαν στο LinkedIn ότι θα πάνε να βοηθήσουν τους δημοκρατικούς. Ποιος είδε τον Τραμπ και δεν φοβήθηκε? Βομβαρδίζει τώρα και τους εργατικούς αλλά και τους δημοκρατικούς. Εσείς μιλάτε για ξένη ανάμειξη. Να, λέει, ποια είναι η ξένη ανάμειξη? Την κάνουν και φανερά. Αυτοί έσβησαν την ανάρτησή τους. Ο Στάρμερ είπε εντάξει, είναι εθελοντές, τι να κάνουμε. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα θέμα που το ανέδειξε ο ίδιος ο Τραμπ και η προεκλογική του εκστρατεία. Ο Τραμπ επίσης τα έβαλε με τις ανεμογεννήτριες και τα ηλιακά πάρκα στη Γερμανία και λέει ότι από αυτά πτώχευσε η Γερμανία. Επίσης, μιλώντας στην Πενσιλβάνια, όπου υπάρχουν μεγάλες πετρελαιοπηγές και αποθέματα πετρελαίου και εκεί γίνεται η εξόρυξη πετρελαίου με τη μέθοδο fracking, που λέγεται η αμφιλεγόμενη μέθοδος της υδραυλικής ρογμάτωσης για την εξόρυξη υδρογονανθράκων. Οι δημοκρατικοί ήθελαν να τα απαγορέψουν. Η Χάρις βαράει μια στο καρφί και μια στο πέταλο και αυτός είπε εμείς θα συνεχίσουμε. Γιατί στην Πενσιλβάνια είναι στήθος με στήθος και θέλει να κερδίσει ψήφος, γιατί είναι μία από τις πολιτείες που θα κρίνουν το αποτέλεσμα. Ο Τζο Μπάιντεν, αυτοσχεδιάζοντας χθες, δήλωσε ότι για να αποτραπεί η εφαρμογή του ριζοσπαστικού δεξιού προγράμματος του Τραμπ πρέπει να τον κλείσουμε μέσα. Προφανώς έκανε χιούμορ. Πολιτικά να τον κλείσουμε μέσα, είπε μετά. Φυσικά από κάτω σε γραφείο της προεκλογικής εκστρατείας της Κάμαλα Χάρις το είπε αυτό. Ο Τραμπ το πήρε και είπε να, αυτοί θέλουν να αποτρέψουν την εκλογή μου γιατί με φοβούνται. Πάντως και ο Τραμπ τα έλεγε αυτά, κλείστε την μέσα. Εννοώ τα έλεγε για την Κάμαλα Χάρις το 2016. Τα έλεγε τα ίδια και αυτός, τώρα του τα λένε αυτά. Εν πάση περιπτώσει, δανεικά τα παξιμάδια λένε στη Μακεδονία. Η Ρωσία, το Ιράν και η Κίνα σκοπεύουν να προωθήσουν διχαστικά αφηγήματα για να διχάσουν τους Αμερικανούς εν ώψη των προεδρικών εκλογών της 5ης Νοεμβρίου, δήλωσε ο αξιωματούχος των μυστικών υπηρεσιών των ΗΠΑ. Παράλληλα, ο αξιωματούχος είπε στους δημοσιογράφους ότι οι ξένοι παράγοντες θα μπορούσαν να εξετάσουν τις φυσικές απειλές και τη βία κατά την προεκλογική περίοδο και μετά τις εκλογές και είναι πολύ πιθανό να διεξάγουν μετεκλογικές επιχειρήσεις παραπληροφόρησης για να δημιουργήσουν αβεβαιότητα και να υπονομεύσουν την εκλογική διαδικασία. Πάμε να δούμε τώρα εδώ τι γίνεται. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα, Ρωσία-Ουκρανία. Καταρχάς, χθες, σήμερα και αύριο διεξάγεται η Σύνοδος Κορυφής των BRICS. Δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει αυτή η ιστορία, διότι δεν είναι εύκολο το εγχείρημα που λένε ότι θα κάνουν, θα κτίσουν ένα νέο κόσμο, πολυπολικό όπως λένε, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ίσως η σημαντικότερη σύνοδος που γίνεται την τελευταία δεκαετία, ακριβώς λόγω των εξαγγελθέντων στόχων. Δεν ξέρουμε αν θα πετύχει.
αμφιβάλλω αν υπάρχει ένας Έλληνας δημοσιογράφος εκεί. Κατά την άποψή μου έπρεπε να ζητήσει να είναι και κάποιος Έλληνας εκεί ως παρατηρητής. Εννοώ από κάποιο κόμμα, δεν ξέρω εγώ, από κάποιο υπουργείο, κάτι. Δεν μπορεί να είμαστε απόντες από αυτή την ιστορία. Πρέπει η Ελλάδα να είναι παρούσα, να βλέπει τι γίνεται στον κόσμο. Δεν είμαστε απομονωμένοι. Πάμε λίγο να δούμε στην Ουκρανία. Υπάρχει ένα τεράστιο θέμα δημογραφικό στην Ουκρανία. Τεράστιο θέμα. Καταρχάς, αυτοί που σηκώνουν τις ουκρανικές σημαίες, εγώ δεν λέω ότι το θέλουν, αλλά στην ουσία έχουν ρίξει και αυτοί μήλο, νερό στο μήλο εκείνων που θέλουν να καταστρέψουν την Ουκρανία. Δεν θέλει να την καταστρέψει μόνο ο Πούτιν, είναι και αυτοί που την έβαλαν σε αυτό το παιχνίδι την Ουκρανία και συνεχίζει να καταστρέφεται. Οι πραγματικοί φίλοι του ουκρανικού λαού είναι όσοι ήθελαν να αποτρέψουν αυτόν τον πόλεμο, την εμπλοκή δηλαδή Δυτικών και Ρώσων πάνω στο σώμα της Ουκρανίας, και αυτοί που είναι εναντίον του πολέμου. Όχι είναι αυτοί που είναι εναντίον της συνέχισης του πολέμου, είναι υπέρ της συνέχισης του πολέμου. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε τι καταστροφή έχει πάθει αυτή η χώρα. Το 2014, όταν έφυγε, αποσχίστηκε η Κριμαία, είχε 45 εκατομμύρια κατοίκους. Το 22, όταν εισέβαλε η Ρωσία στην Ουκρανία, είχε 43, σήμερα έχει 35 εκατομμύρια. Και δεν ξέρω αυτό αν οφείλεται, αν σε αυτά συμπεριλαμβάνονται και οι περιοχές που έχει καταλάβει ο Ρωσικός στρατός. Δεν αναφέρεται στο ρεπορτάζ. Πάντως λέει ότι τα δημογραφικά στοιχεία είναι από τα χειρότερα στον κόσμο. Μια γυναίκα, ένα παιδί, γιατί ο ανδρικός πληθυσμός είναι είτε στο μέτωπο, είτε έχουν φύγει και άντρες και γυναίκες έξω. 6,5 εκατομμύρια μου φαίνεται είναι αυτοί που είναι έξω. Η χώρα έχει ένα από τα πιο χαμηλά ποσοστά γεννητικότητας στην Ευρώπη. Ένας μεγάλος αριθμός ανθρώπων έχει ήδη εγκαταλείψει τη χώρα, ο πληθυσμός γερνάει και ο συνολικός πληθυσμός μειώνεται. Η κατάσταση είναι χαρακτηριστική στην Ανατολική Ευρώπη. Αυτά είπε η κυρία Φλόρενς Μπάουερ, επικεφαλής του τμήματος Ανατολικής Ευρώπης του Ταμείου του ΟΗΕ για τον πληθυσμό. Η αξιωματούχος είπε πως το ποσοστό γονιμότητας κατέρευσε και βρίσκεται σήμερα γύρω στο 1 παιδί ανά γυναίκα, που είναι από τα πιο χαμηλά στον κόσμο και είναι πολύ κάτω από το όριο ανανέωσης του πληθυσμού, που είναι 2,1 παιδιά ανά γυναίκα, και εμείς είμαστε από κάτω. 6,7 εκατομμύρια άνθρωποι εγκατέλειψαν την Ουκρανία και ένας σημαντικός αριθμός ανθρώπων πέθανε εξαιτίας της σύγκρουσης. Μου είπε προχτές ένας φίλος για ένα παιδί που το πέταξαν από το παράθυρο του 3ου ορόφου ενός νοσοκομείου, γιατί θεωρούσαν ότι υποκρίνεται τον άρρωστο. Το παιδί ήταν άρρωστο, τώρα ξέρω την υπόθεση, και το πέταξαν οι νεοναζί της Ουκρανίας από τον 3ο όροφο. Το παιδί είναι στην εντατική. Τώρα διαβάζω ότι ένα παιδί αυτοκτόνησε στο στρατολογικό γραφείο. Καταλαβαίνετε. Υπάρχει τεράστιο θέμα με τους νεοναζί που έχουν εξαμολυθεί σε όλη την Ουκρανία για να κάνουν επιστράτευση. Τεράστιο θέμα. Ο Γενικός Εισαγγελέας της Ουκρανίας, Άντριι Κώστιν, ανακοίνωσε σήμερα την παραίτησή του μετά την έρευνα των υπηρεσιών ασφαλείας που αποκάλυψε ένα σύστημα διαφοράς μεγάλης κλίμακας, στο οποίο δεκάδες αξιωματούχοι φέρεται να έκαναν κατάχρηση της θέσης τους για να εκδώσουν ή να χαρακτηριστούν οι ίδιοι ανάπηροι και να αποφύγουν τη στράτευσή τους, ή να εκδώσουν πιστοποιητικά, χιλιάδες πιστοποιητικά σε ανθρώπους που μπορούσαν να στρατευτούν, πλήρωσαν και πήραν και λέει είμαι ανάπηρος. 4.100 πιστοποιητικά αναπηρίας διαγράφηκαν γιατί βασίζονταν σε πλαστά έγγραφα. Τώρα, ο Αλεξάντερ Στούμπ είναι πρόεδρος της Φινλανδίας, ο οποίος αναμένεται να επισκεφτεί από 28 μέχρι 31 Οκτωβρίου την Κίνα. Αναφερόμενος στις πληροφορίες που λένε ότι Βορειοκορεάτες, στρατιώτες και στρατιωτικοί μεταφέρονται ή ήδη έχουν μετακινηθεί και βρίσκονται στη Ρωσία για να συμμετέχουν στον πόλεμο στο πλευρό της Ρωσίας, είπε ότι αυτό είναι ένδειξη της ρωσικής απόγνωσης μετά από 2,5 και πλέον χρόνια της ρωσικής εισβολής.
σύμφωνα με το Reuters, δήλωσε ο Αλεξάνδερ Στούμπ ότι αυτή η κίνηση της Ρωσίας λέει ότι για να παίρνεις ξένους πάνε να πει ότι δεν μπορείς. Περίπου 1.500 στρατιώτες των βορειοκορεατικών ειδικών δυνάμεων βρίσκονται ήδη στη Ρωσία και αναμένεται σύντομα να μεταβούν στο μέτωπο, ανακοίνωσε η Νοτιοκορεατική Υπηρεσία Πληροφοριών, σύμφωνα με την οποία άλλες 2 μεραρχίες, 6.000 εκάστη, αναμένεται να αναχωρήσουν για να συμμετέχουν στον πόλεμο. Διαβάζω ότι κατά πάσα πιθανότητα θα εμπλακούν στο Κούρσκ, όπου είναι ρωσικό έδαφος, και η συμφωνία λέει ότι όταν δεχθώ επίθεση, όταν δεχθεί μία από τις 2 χώρες επίθεση μεταξύ του συμφωνία, τότε η άλλη θα στείλει στρατεύματα. Άρα λέει ότι αφού δέχτηκα επίθεση και είναι στο έδαφος μου, έλα να με βοηθήσεις. Μάλλον αυτό θα γίνει. Πάντως όλοι θεωρούν στον ΝΑΤΟ ότι αυτό θα είναι σοβαρή κλιμάκωση. Τώρα, είμαστε στη δεύτερη μέρα στο Καζάν, είπαμε, τη Σύνοδο Κορυφής. Θα δούμε αύριο το κοινό ανακοινωθέν και τι θα πει ο Πούτιν. Πάντως αυτό είναι μία απόδειξη ότι η Ρωσία δεν είναι απομονωμένη, διότι ο στόχος της Δύσης ήταν να δείξουν ότι ο Πούτιν και η Ρωσία, ειδικά μετά το εις βάρος του ένταλμα σύλληψης από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, ότι να, είσαι απομονωμένος, τώρα δέχεται αρχηγούς 20 κρατών, που είναι, πολλοί από αυτούς είναι οι μεγάλες χώρες του κόσμου, και αυτό λέει ο Άλεξ Γκαλούεφ, διευθυντής του Carnegie Eurasia Center στο Βερολίνο, λέει: αυτή η σύνοδος κορυφής των BRICS είναι πραγματικά ένα δώρο για τον Πούτιν. Το μήνυμα θα είναι: πώς μπορείτε να μιλάτε για την παγκόσμια απομόνωση της Ρωσίας όταν όλοι αυτοί οι ηγέτες έρχονται στο Καζάν και μιλάνε με τον Πούτιν. Αυτά. Επίσης υπάρχει ένα θέμα για το τι στάση θα τηρήσει η Ρωσία αν δεχθεί επίθεση η Κίνα, το Ιράν. Φαίνεται ότι δείχνουν αποφασισμένοι να στηρίξουν, δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Πάντως διάβασα ότι θα γίνει συμπαραγωγή των Σουχόι 30 και των Σουχόι 35 νομίζω στο Ιράν. Δηλαδή αν γίνει εργοστάσιο κατασκευής ρωσικών αεροσκαφών στο Ιράν, τότε το Ιράν θα αποκτήσει τεχνολογία κατασκευής αεροσκαφών, που είναι ένα μεγάλο θέμα. Η Ζαχάροβα είπε ότι η πρόσκληση της Ουκρανίας να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ δεν μπορεί και δεν θα αποτελέσει θέμα συζήτησης στις συνομιλίες με τη Ρωσία. Είχαμε συνάντηση του Πούτιν με τον Σι Τζίνπινγκ, είπαν τα δικά τους. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εσαύριον τα σπουδαία. Να σταματήσουμε λίγο να δούμε αν έχουμε κάποια νέα εξέλιξη για την βομβιστική επίθεση στην Άγκυρα και επανέρχομαι μισό λεπτό. Ναι, ο Ερντογάν έκανε δηλώσεις από το Καζάν. Αυτό, ξέρετε, είναι ένα κτύπημα και στην εικόνα του Ερντογάν. Δηλαδή σου λέει: ρε φίλε, σε χτυπάνε στην πρωτεύωσά σου. Του κάναν ζημιά, λέει: θα κόψουμε, θα σπάσουμε τα χέρια που απλώνονται πάνω μας. Και ο Μπαξελή έκανε δήλωση, αλλά και ο Ρούτε λέει: είμαστε στο πλευρό της Τουρκίας. Λοιπόν, αυτά παιδιά. Καληνύχτα, γεια σας.